Εκκλησία σε αυτή την περίοδο της Τεσσαρακοστής μας βοηθάει να συνειδητοποιήσουμε τι σημαίνει να είναι κανείς χριστιανός και όχι απλώς ένας άνθρωπος θρησκευόμενος, ένας άνθρωπος δηλαδή που χρησιμοποιεί τη θρησκευτικότητά του για να πετύχει από το Θεό αυτά που του αρέσουν, χρησιμοποιώντας το Θεό σαν υπηρέτη του. Το Θεό, μας λέει ο Λόγος του Θεού, δεν μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε ως υπηρέτη. Ακούσαμε από τον προφήτη Ιερεμία να μας λέει: η καρδιά είναι απατηλή περισσότερο από όλα και αθεράπευτη. Η καρδιά μας ξεγελάει, μας αποκοιμίζει, και με καρδιά εννοεί το πνεύμα, τη σκέψη του ανθρώπου. Πολλές φορές ο άνθρωπος, ενώ είναι έξυπνος σε πολλά άλλα ζητήματα, στο θέμα το θρησκευτικό αποδεικνύεται ανόητος. Και το διαπιστώνουμε αυτό και στην παραβολή που μας λέει ο Ιησούς Χριστός για αυτό τον πλούσιο, ο οποίος κληρονομώντας μεγάλη περιουσία σκεπτόταν ότι μπορούσε να την απολαμβάνει εντελώς εγωιστικά και δεν έδινε καμία σημασία τον άρρωστο που ήταν ξαπλωμένος στην είσοδο του σπιτιού του ζητιανεύοντας. Όλα τα απολάμβανε μόνος του, δεν έδινε ούτε μία βοήθεια στον φτωχό και άρρωστο. Όμως μας λέει ο Ιησούς Χριστός, βάζει τον πλούσιο αυτό να παρακαλεί τον Αβραάμ: στείλε τον Λάζαρο στο σπίτι του πατέρα μου, γιατί εκτός από μένα που έκανα λάθος στη ζωή μου, έχω άλλους 5 αδελφούς που ακολουθούν την ίδια νοοτροπία. Έχουν κληρονομιά και την απολαμβάνουν. Και τι απαντάει ο Ιησούς Χριστός με το στόμα του Λάζαρου? Μα δεν χρειάζεται να στείλω ένα νεκρό να γυρίσει στη γη και να τους ειδοποιήσει. Έχω στείλει τον Μωυσή, έχω στείλει τους προφήτες, έχω δώσει τις εντολές μου. Ας ακούσουν εκείνους. Αν δεν ακούν εκείνους, 100.000 νεκροί να αναστηθούν, δεν θα τους ακούσουν. Η καρδιά είναι απατηλή περισσότερο από όλα και αθεράπευτη. Και μας παρουσιάζει ο Ιερεμίας 2 ακραίες καταστάσεις: καταραμένος ο άνθρωπος, ευλογημένος ο άνθρωπος. Ευλογημένος ο άνθρωπος που εμπιστεύεται στον Κύριο, καταραμένος ο άνθρωπος που εμπιστεύεται σε άνθρωπο. Θεός δεν μας απαγορεύει, δεν μας λέει ότι είναι κακό να δείχνουμε εμπιστοσύνη στους ανθρώπους. Η ανθρώπινη φύση μας έχει ανάγκη από υποστήριξη, ιδίως στην παιδική μας ηλικία, αλλά και στη δική μας την ενήλικη. Ζητούμε ανθρώπους που στέκονται δίπλα μας, που μας καταλαβαίνουν, με τους οποίους μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Όταν όμως λέει ο προφήτης καταραμένος ο άνθρωπος που εμπιστεύεται σε άνθρωπο και η καρδιά του απομακρύνεται από τον Κύριο, μας δείχνει έναν άνθρωπο που στηρίζει τη ζωή του, τη χαρά του, την ευτυχία του, τη σιγουριά του, τον εαυτό του, τα πλάσματα γύρω του, στα υλικά αγαθά που έχει, και δεν υπολογίζει το Θεό, με αποτέλεσμα να απομακρύνεται από τον Κύριο. Δηλαδή απομακρύνεται με τον τρόπο που ζει, εγωιστικά, αδιαφορώντας και για τις εντολές του Θεού και για τον πλησίον που είναι δίπλα του. Αντιθέτως, ευλογημένος ο άνθρωπος που θέτει τον Κύριο ως εμπιστοσύνη του. Να λοιπόν η κατεύθυνση που προσπαθεί να μας δώσει σήμερα ο Λόγος του Θεού, να αναζητήσουμε εκείνα τα σημεία όπου διαπιστώνουμε κάποια εγωιστική συμπεριφορά στον εαυτό μας. Κοιτάζω τον εαυτό μου, εγώ να περνάω καλά, αδιαφορώ αν ο άλλος βρίσκεται σε δυσκολία. Δεν κάνω τον κόπο να αναζητήσω ένα τρόπο βοήθειας προς αυτόν.
Η μεταστροφή μας εξαρτάται από μας, από τη θέλησή μας, γιατί αν δεν θέλουμε δεν μπορούμε να αλλάξουμε νοοτροπία και συμπεριφορά. Όμως ο Κύριος μας λέει, χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Γι' αυτό έχουμε ανάγκη να ζητήσουμε από Εκείνον το δώρο της μεταστροφής, το δώρο να απολαμβάνουμε τα δώρα που μας δίνει με μέτρο, σκεπτόμενοι πάντοτε αυτόν που είναι δίπλα μας και ο οποίος στερείται κάτι, είτε υλικό, είτε ψυχολογικό, είτε πνευματικό.